τελευταίο βράδυ μου απόψε το περνάω κι όσοι με πικρανάν πολύ τώρα που φεύγω απ' τη ζωή όλους τους συγχωρνάω. Να έρθουμε σε αυτούς τους ειδικούς, τους γνώστες που λένε του ελληνικού τραγουδιού. Υπάρχουν τέτοιοι στον τόπο μας. Η αφεντιά μου δεν είναι γνώστης, δεν έχει ειδικότητα στο να αξιολογεί και να καταγράφει και να ταξινομεί ιστορικά το ελληνικό τραγούδι. Έχει όμως αγάπες και μεράκια. Λένε λοιπόν αυτοί οι ειδικοί, οι γνώστες, ότι από τον Καζατζίδη περάσαμε στο Γιώργο Νταλάρα. Άρα η σειρά, η αλυσίδα των μεγάλων τραγουδιστών δεν έσπασε. Υπάρχει ακόμη. Έχουν δίκιο. Ο Γιώργος Νταλάρας είναι πιο μεγάλος από μένα. Δεν κατάλαβα την ερώτηση. Δηλαδή είναι νεότερος από μένα και θα με διαδεχθεί, τι... Ναι. Οι ειδικοί το λένε αυτό. Πού το παίζει αυτό το έργο, θέλω να πάω να το δω. Έχει ψυχή ο Γιώργος Νταλάρας να πει τραγούδια, να κλάψει τραγούδια όπως εγώ, αν είναι δυνατόν. Όχι κάπου αλλού να ψάξει ο ελληνικός λαός να βρει αντικαταστάτη μου. Δεν προσφέρεται. Αυτό το άτομο δυστυχώς είναι φτιαχτό. Οι κυβερνήσεις πέφτουνε, ο Στελάρας μένει. Αυτά.